Κυρία Άννα, πόσο χρονών είστε? 104. Πού γεννηθήκατε? Στη Καπαδοκία, εκεί στη Συνασό, την παλιά τη Συνασό. Εκεί γεννήθηκα, με φέρανε 1,5 χρονών, το 24 ήρθαμε εδώ. Αλλά μας πήγαν στα τσαντήρια εκεί κάτω, μας βάλανε. Πέσανε τα χιόνια, μας φλακώσανε, πεθάνανε ο κόσμος. Ύστερα μας πήγανε στα σχολεία εκεί κάτω στο Ξεροχώρι, στην Ιστιαία. Και από εκεί σιγά σιγά φτιάσαν τα σπίτια εδώ και μας βάλανε μέσα. Πεθάνανε οι γονείς μας, 8 χρονών ορφάνεψα. Από όλα έκανα, όχι αγροτικά δεν είναι. Οι αγρότες ήμασταν, ας πούμε, μετά που παντρεύτηκα, αλλά μοδιστριγή και τέτοια πράγματα. Εδώ, όταν είχε γίνει ο πόλεμος, τότε που είχαν έρθει οι Γερμανοί και οι Ιταλοί, θυμάστε? Εδώ μας κυνηγάγανε, από εδώ από το γεφύρι μας κυνηγήσαν, πήγαμε πάνω στο Αϊτού. Εμείς πηγαίναμε από εδώ πέρα και ρίχνανε. Αλλά δεν σκοτώθηκε κανένας, πήγαμε πάνω, κάτσαμε και ήρθαν, μας κάψαν τα σπίτια, τότε οι Γερμανοί, και εμένα του είχαν έτοιμο όλο το σπίτι και μετά ήταν και Ιταλοί μέσα. Και ένας Ιταλός βρέθηκε, είχα μια εικόνα του Άγιο Ελευθέριο και πήγε και την πήρε και εδώ η θιά μου, ας πούμε, που μου λέει τώρα η Γιώτα, του λέει πάρε κυρά μου, λέει μήπως, λέει, κρίμα είναι να καεί και το αυτό. Είχαν βάλει τραπεζομάντιλα, τραπέζια, καρέκλες, όλα και να βάλουν φωτιά. Και την ώρα που δει την εικόνα στη θιά μου εκεί, ας πούμε, χτύψε η καμπάνα και δεν δώσανε φωτιές. Το γλιτώσαμε. Ήρθανε, μας πήραν από τα σπίτια όλα, δεν μας αφήσαν τίποτα. Αλλά δόξα τω Θεώ ξαναφιάσαμε πάλι. Ήταν δύσκολα χρόνια. Δύσκολα, το 40, τίποτα δεν υπήρχε. Να φας, να κάνεις, τι τραβήξαμε. Περνάγανε τα παιδιά που πηγαίνανε στο πόλεμο, τα κακόμοιρα. Τρέχαμε από εκεί με στις λάσπες και εκείνα φωνάζαν και πηγαίνανε, σκοτωθήκανε. Δύσκολα, πολύ δύσκολα.